Θα αρχίσω μια καινούργια λίστα που θα βγάζω βίντεο που θα βγαίνουν per stitch 100 μέχρι το καλοκαίρι να τελειώσει. Μετά θα κάνω άλλη λίστα που θα βγαίνουν περισσότερο per stitch. Αυτά. Και θα πηγαίνουν 900 τρόπο και θα κάνω live 900 εκεί, τώρα είναι 909. Εντάξει, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Θα παίζω 900 εκεί και μετά θα παίζω, εντάξει, για να δούμε, για να είναι και πιο εύκολο να μην γίνει πολύ ωραίο το βίντεο. Πάμε, ξεκινάμε. Τώρα πάμε Sam και θα πω 59 per stitch. Αν θέλετε δείτε και το κάνουμε, ό,τι θέλετε κάτι φυσικά. Ωχ. Μη κείμενο όμως. Δωμάτιο. Πόσο πάει τη βλέπεις τώρα, δηλαδή λες και η κατεμιά έχει πάνω της καλέ. Κατά μετά όλα σε μένα. Όχι ρε μαλάκα, όχι ρε πούστη μου. Κοίτα που θα χάσουμε τώρα. Φύγε από εδώ. Σκόσο, φύγε από εδώ. Πού είναι και ο λαιμός. Πώς το φάγαμε αυτό ρε. Και φαινόταν ότι δεν θα έμπαινε. Μπήκε. Αν χάσω 2 φορές συνεχόμενα, το λέω, θα παίξω όλο. Ωχ. Θα δούμε. Please, θα κάνουμε ανατροπή, please. Σήμερα στην μπάλα σε ένα παιχνίδι έκανα 2-0 και το κάνω 3-2 σε 2 περιπτώσεις. Αλλά είμαστε και 4 άτομα, οπότε φυσιολογικό νομίζω. Καλά, όχι πολύ φυσιολογικό. Είμαι και χτυπημένος, να πούμε, οπότε δεν είναι και πολύ εύκολο. Πάμε ρε παιδιά να βάλουμε ένα κολλάτι. Please να μπει. Πολύ δύσκολο. Μέσα. Πάμε να βάλουμε ένα δεύτερο τουλάχιστον τώρα. Εντάξει, τα φάγαμε τώρα. Κάνει λίγο χαζομάρα. Μπράβο. Κάτω κορίνι μου, μπορεί. Πολύ κούραση. Με κούραση άλλοι δεν κουράζονται, μόνο και κουράζονται τόσο πολύ. Τελείως. Λίγο ήθελα. Δεν πειράζει. Για. Ήθελα να παίξω άλλα. Παίξω μπάλα. Μισό να δούμε λίγο το map. Ωραία. Πάμε. Θα έρθει να τα λερώσει και εσύ μην αγχώνεσαι, θα βρει. Μαμασίτα, μία μπονίτα. Μετά αύριο θα κοιμάται, άρα με το κινητό. Η μαμασίτα μπήκε στο δωμάτιο όμως. Άμα είσαι κουρασμένη, κάτσε και κοιμήσου. Όχι. Να χάσουμε πάμε σόλο. Ωραία, πέρασαν 4 λεπτά, Όχι ρε Λέον, τι είναι αυτό ρε. Τελείωσε. Σταματήσω πάνω στη γραμμή. Πλάκα τέτοια. Please να νικήσουμε τώρα. Και πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να βάζω φόγκ την ώρα που παίζω μπροστά και να μην μιλάω. Πείτε μου στα σχόλια παιδιά αν θέλετε να βάζω φόγκ. Φόγκ που μου αρέσουν εμένα και να μου λέτε και εσείς τι φόγκ να βάζω. Το χάρη μου είναι και στο μοντάγια με αλουμινία. Σας αρέσει και εσένα, έτσι λέγεται. Πάει. Γιατί μπορείς να πεις τα δικά σου, όμως τα δικά σου λέει.
Ας το αφήσουμε εκεί, δεν πειράζει. Δεν την νοιάζει για σένα. Για να μην κάνουμε Εμένα με πάγματα. παίρνει, δεν πάει, έχουμε περάσει εκείνα δυο, πάει στο μόνο της τα πει. Δεν ρωτάει κανένα φορά. Εσείς πώς είστε, τι κάνετε. Με παίρνει μόνο για να κάνει παράπονα. Μετά από μένα το κλείνει, θα πάρει την άλλη. Μετά δεν κουράζεσαι να τα λες και να μου 50 φορές. Δεν κουράζεσαι. Όχι, χαζομάρα έκανα. «5,5 λεπτά βίντεο». Τάρα. Αλλά τελείωσε. Θα πούμε. Δεν πειράζει. Έκανα τα κράκ του χέρι μου. Έτσι κομπά. Σου καπλέ τιμόνι σε το πετσετά που τραγουδάει ένα φων και δεν με νοιάζει τι λέει ρε μπρα. Πάμε, let's go brothers. Θα το βάλω αυτό στη καινούργια λίστα που έκανα, δεν ξέρω τι είπα στην αρχή. Θα έρθει μια μέρα στο σπίτι να κάτσουμε. Πω, τελείωσε. Δεν πάτε λέει σχολείο, σε ρώτησε, δεν πάτε σχολείο. Δεν πειράζει, δεν ξέρω που θα πάρω. Κράτα το τηλέφωνο στο στόμα σου. 3 μέτρα μακριά. Ναι, 6-5 συν 1, 6. Πάμε, let's go. 3, Δεν πάτε λέει σχολείο. 83 ακόμα. Πω, μαμασίτα. Άντε, τελειώνεται. Τι κολλάει, άντε. Δεν θέλω να κολλάει το παίζουμε. Σου κασίκα με το πέσε, σαλέας. Θα πάρει λίγη ώρα να το πάω στο γιατρό. Δεν ξέρω αν πάρει περισσότερο από 1 τέταρτο. Ανάλογα. Σε 7 λεπτά να τον έχω πάει, δεν νομίζω, όχι, μπορεί να μου πάρει κανένα 20 λεπτά, δεν ξέρω πόση ώρα. Θα δούμε, δεν με ενδιαφέρει. Αλλά εμένα με νοιάζει να το δίνουν πουλάκι. Να το δείτε και να το δουν πολλά του. Έλα. Εμείς περισσότερα βλέπουμε κινητό. Νάτζια. Νομίζω. This is the end for you. Έχει πιο παλιό κινητό, δεν μπορεί να βλέπει μέσα, να μπαίνει να βλέπει. Νόκια. Φέρε. Μην μπει το έχω. Πάμε, please. Πάμε, το έχουμε. Νικήσαμε, let's go. Αλλά 68 τρόπαια, κυρίες και κύριοι. Θα σε πάρω, όπως όλα που ξέρετε τι μου λέει, θα σε πάρω. Πάμε, μπρατ. Καλά, παιδιά μου. Άντε, καλό βράδυ. Mamma satita. Mamma seta. Seta. Mamma seta. Έλα εδώ. Και τι με λεφάω. Το τόρον. Ελάτε εδώ.
Γιατί. Ναι, Σαλέας. Και πρέπει μια ζωή να Όχι. συγχωρευτεί μετά, ενώ οι άλλοι τα τις κάνουν καλά δεν τα βλέπει. Εγώ θα έκανα και το κάτω του τέτοιων ερχόσεων, αλλά και αυτά κάνουν φασαρία, λέω δεν θα αντέξει εδώ πέρα. Αυτά όλη μέρα, παλεύουν, κάνουν, ράνουν. Κατάλαβες δηλαδή για να ήσουν, από πέρυσι το σκέφτομαι, λέω η ησυχία δεν θα έρθει εδώ πέρα, εσύ θες. Κάτσε. Νομίζω το έχω. Για νικήσω, μπα. Ναι, καλά. Όχι ρε, λίγο ήθελα. Πάμε ρε μπρατ, πάμε. Άλλα 55 τρόπθεις. Σαλέας κουζίνη. Παιδιά, πραγματικά και είναι με το part 3 που θα δείξω στο χωριό. Θέλετε μια άλλη όλη τη μέρα, πρέπει να πάω αύριο να το κάνω το πρωί. Σήμερα δεν βγήκα σχεδόν καθόλου το σπίτι. Πήγα μπάλα, έφαγα και γύρισα ρε φίλε. Δηλαδή δεν πήγαμε κάπου άλλο. Ειρήνη, ναι, άκουσα, έχω φυλάκια. Αλεξίρου. Θεέ μου, τον έκανα. Μη. Άλλα 54 τρόπθεις. Άλλη φορά θα κάνω 950. Δεν πω 950 θα το κάνω. Θα κάνω τα τελευταία 50 τρόπια. Δεν ξέρω, πείτε μου στα σχόλια παιδιά. Να κάνω τα τελευταία 50 τρόπια ή τα τελευταία 100 τρόπια. Να συνεχίσω έτσι. Λοιπόν, αν βγει περισσότερο από 15 λεπτά. Άντε 16. Αλλά αν βγει 15 και λίγα δευτερόλεπτα δεν πειράζει. Αν βγει παραπάνω από 15 δεν θα κάνω. Θα κάνω τα τελευταία. Βασικά, αν θέλετε ρωτήστε για να δω τι θέλετε πιο πολύ. Απλά αν βγει πολλή ώρα μάλλον θα το κάνω 950. Τι 20 λεπτά. Πάμε. Να δούμε αν προλάβουμε. Αν προλάβουμε, κάνω τα τελευταία 100 τρόπια. Πήγα εγώ σου παρακαλώ, πήγα. Εντάξει, πήγε. Και κουρασμένη είναι πολύ. Κάτσε πάπα, πέσε τα φύγει από εδώ. Παιδιά, άλλο μπαίνω στο δωμάτιο, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Λοιπόν, άλλη φορά θα κάνω τα τελευταία 50. Και να παίρνω 10 λεπτά το βίντεο.
Ξέρω εγώ πόση ώρα θα παίρνει. Τα τελευταία 50 τρόπα, ναι. Τα τελευταία 50 τρόπα. Δεν πειράζει, εντάξει. Αυτό θα είναι μόνο και το πιο μεγάλο βίντεο, γιατί τα άλλα θα είναι 50 τρόπα. Δεν είναι δύσκολο να παίξεις έτσι. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Θα χάσω τώρα. No way, bro. Λίγο ήθελα. Τέταρτος. Τι πήγα πίσω, δεν ξέρω γιατί. Κανέναν άλλο στόχο. Βαριέμαι να παίξω με αυτούς τους παίκτες τώρα. Για να παίξω ranked. Λοιπόν, βρήκα. Τι θα κάνω. Όταν πάω, ας πούμε, 5-10, ας πούμε, όταν πάω 60 presets, θα κάνω τα τελευταία 100 τρόπια. Και όταν πάω 65, πάλι τα τελευταία 100 τρόπια θα κάνω. Εντάξει. Όμως τα άλλα θα κάνω τα τελευταία 50. Στα μηδενικά και στα 5 θα κάνω έτσι. Λοιπόν, στα 100 θα κάνω ένα μεγάλο βίντεο και μπορώ να κάνω 3 παίκτες. 3 παίκτες στα τελευταία 100 τρόπια. 3 παίκτες για να πάρει και κάνα μια ώρα βίντεο. Όταν πάω όμως 100 presets θα πάρει πολύ ώρα. Πολύ καιρό, εντάξει. Πόρδες πόση ώρα παίρνουν το βίντεο, ρε φίλε, 20 λεπτό θα πάει και πιο πολύ μισό. Πω, σε εδώ ρε φίλε, 20 λεπτό βγήκε. Κολλάει, θα χάσω τώρα, κάτσε. Κολλάει, τι να κάνω. Κόλλησε. Άλλα 28 τρόπια. Θα βγει 20 λεπτό και πω. Καλύτερα ότι θα κάνει τελευταία 50. Let's go. Σαλέας. Πεθάνω. Ρε φίλε, γιατί κάνουν τέτοιες χαζομάρες, γιατί. Στην 3-8, ωραία. Θα πήγα 80 κάπου. Please πείτε μου ένα W στη σχόλια, αν μπορείτε. Αν βγω πρώτος θα θέλω άλλα 3 τρόπια γιατί θα μου δώσει 13 συν 4. Σιγά μου πω όμως πρώτος γιατί είμαι σαν μη άχρηστος. Πάμε, let's go. Θα γράψω και στο κλαμπ ότι πήγα το Sam και ότι πήγα 59 Prestige και ότι πήγα το Sam Prestige 1. Εντάξει, θα το γράψω και θα το δείτε κι εσείς.
Γιατί μεταξύ έχω ένα φίλο που είναι 101 κάπα. Πολλά, Όχι. Άστο. Please εγώ πρώτος, please. 2021, 2022, 2023 στο χρόνο, 2024, 2026, 27, 6, 7. Δηλαδή, πάει η Σέλη, συγγνώμη κιόλας. Πάμε. Εντάξει. Το έκανα για σιγουριά. Παπα. Εκεί πήγε σίγουρα. Μπορεί να τον πει hero. Κοίτα ρε, κολόφαρδος ρε. Τέλος πάντων, συν 4, ναι. Δηλαδή τώρα θα μου δώσει συν 5, οπότε αν βγω top 4, top 4, top 4, top 4, top 4. It's okay, bro. Πάμε πάρουμε αυτά. Εγώ είμαι top 4 step 100 φορές. Έλα, πιστεύω το πήρα, εντάξει. Είναι κάποιος τσάτσο. Η Ειρήνη είναι αδερφή μου. Άλλοι, άμα 3 άτομα. Σαλέι. Έλα, ναι, το πήγαμε μπρεσίτσι. Δηλαδή τώρα και να χάσω και να κερδίσω το ίδιο θα είναι. Όχι, δεν πειράζει. Εντάξει, δεν έπαιζε και πολύ σοβαρά τώρα. Πρεστίτσα. Let's go. Είναι και βράδυ. World to Cold Cup έχει ξεκινήσει εδώ και 37 λεπτά. Τώρα σε μένα είναι 10 και 36. Απλά και 37. Ναι, τώρα πήγε και 37. Κάτσε να το γράψω. Να το γράψουμε στο κλαμπ. Άντε 10 ώρες. Αν το κάνω. Εντάξει. Πούμε για αυτά. Μη να πάρω και τα δω. Αυτά. Γεια σας.